Ένα μήνυμα προς τον Γιάννη Βαρουφάκη, τον προηγούμενο Υπουργό Οικονομικών της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ. Βέβαια το Γιάννη μένανε, γιατί είναι αυτός, γράφεται εμένα, δεν τρεπόμαστε λίγο. Υπέπεσε στην αντίληψή μου ένα βίντεο, το οποίο είναι από μια ομιλία του Γιάννη Βαρουφάκη, που είχε μαζέψει κόσμο και προσπαθούσε να μαζέψει ψήφους για ένα απόκομμα που θέλει να φτιάξει. Και είχε μαζέψει κόσμο και τον είχε τρελάνει στην παπάντζα. Μεταξύ άλλων, γιατί παντού είναι οι συνέλληνες, όλοι οι συνέλληνες είναι ένα σώμα, ένας νους, και κάποια στιγμή όλοι θα ενωθούν όλοι μαζί, του κάνει μια ερώτηση του Υπουργού Οικονομικών της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ. Και του λέει: κύριε Βαρουφάκη, συγγνώμη, αλλά έχουμε ένα ΦΕΚ. Έχει πέσει στην αντίληψή μου ένα ΦΕΚ με τον προϋπολογισμό του 17, του 16. Και του λέει με τον νόμο 44-44, 44-44. Ο Βαρουφάκης από εκείνη την ώρα και μετά, σε όλο τον κόσμο, έχει πάρει ένα ύφος, θα έλεγα, μελό, και να λέει στον κόσμο και στο συνέλληνο αυτόν: παιδιά, είναι φαντασία, αυτά δεν γίνονται, πρέπει να είναι ψεύτικο το κείμενο. Εκτός αν προστίθεται, είναι κάλπικο το κείμενο. Άστο, δεν υπάρχει αυτό, δεν υπάρχει. Δεν τρέπεσαι ρε καθηγητάκο. Ρε καθηγητάκο που ήσουν καθηγητής σε πανεπιστήμιο και δες και τα παιδιά μου, δεν τρέπεσαι βρε ζωντόβολο να λες ότι είναι φαντασιώσεις. Ο άνθρωπος σου έδειχνε ΦΕΚ. Και έλεγε μέσα στην αίθουσα: πατήστε το κινητό σας στον νόμο 444, ο οποίος λέει στη Βουλή. Μπορείτε όλοι τώρα στα κινητά σας, όσοι έχουν ίντερνετ, να χτυπήσουν το νόμο 44-44. Και εσύ έλεγες με θράσος: βρε ανώμαλε καθηγητάκο, Κρέμλτς, ότι είναι φαντασίωση. Κορόιδευες τόσο τον κόσμο. Κορόιδευες τους συνέλληνες στην αίθουσα που τους κάλεσες να τους πεις τις παπάντζες σου. Και σε ρώτησε ένα το πιο σοβαρό πράγμα: πέστε μας και αναλύστε μας, σαν Υπουργός Οικονομικών και ως ειδικός των Οικονομικών, που δίδασκες σε κάποιο πανεπιστήμιο, ούτε με ενδιαφέρει και που στο διάλογο δίδασκες, αλλά όπου και να διδάσκεις δεν πρέπει πουθενά να διδάσκεις. Και σου λέει: ορίστε κύριε Βαρουφάκη, είναι ΦΕΚ. Ο άνθρωπος σου έδειξε ΦΕΚ, εφημερίδα κυβέρνησης, σφραγισμένο, περασμένο και δημοσιευμένο στην εφημερίδα της κυβέρνησης. Και βρε αλλόφρονα, έλεγες ότι είναι φαντασίωση ο νόμος του κράτους. Και είναι 3 φορές. Και φέτος το 18 πάλι είναι στον ισολογισμό. Και πετάγεσαι και λες: του κυρίου Σόρα είστε? Α, είχε κάνει ταμπέλα που θα είναι, ρε Βαρουφάκη. Είδες που σου έχω γίνει εφιάλτης. Τελικά το ΦΕΚ της αλήθειας και τους νόμους μόνο Σόρα τους έχει, δεν τους έχει άλλος Έλληνας. Σε ρώτησε κάτι ο άνθρωπος μες στην αίθουσα, να τους εξηγήσεις ως ειδικός των οικονομικών τι είναι τα 670 δις. Όλα αυτά εκεί μέσα τα 600 δις που είναι. Το έκανες? Παρά μας είπες να κάνουμε μια εκδήλωση ως ώρας και να έρθεις να έρθετε να με ακούσετε. Γιατί δεν κάνετε μια δική σας εκδήλωση, οι σύντροφοι του Σόρα, και να έρθουμε να σας ακούσουμε? Γιατί ρε να με ακούσεις ρε ζωντόβολο? Να απαντήσεις την ερώτηση δεν μπορούσες ρε Υπουργέ Οικονομικών ξεφτύλα? Τι λόγια έχω να σου πω ρε? Είναι δυνατόν ένας Υπουργός Οικονομικών να μιλάς σε ανθρώπους Έλληνες για δεύτερη φορά, την άλλη φορά πριν γίνεις ρε καθηγητάκο υπουργός, πριν γίνεις καθεστωτικό παλιόπαιδο, γύριζες στο Σύνταγμα με τους αγανακτισμένους, είχες πάρει το τραπεζάκι μαζί με τον Καζάκι και κάτι άλλες λατσόλες και είχες ξεφτυλίσει τον κόσμο να σε ψηφίσουνε. Και τώρα δεν μπορείς να εξηγήσεις τι είναι τα 600 τόσα δις? Δεν μπορείς να εξηγήσεις? Παραλές τη λέξη ότι είναι φαντασίωση. Πρόκειται περί μιας φαντασίωσης. Εσύ είσαι ένα φάντασμα. Είσαι ένα φάντασμα γελίο και κοροϊδεύεις τους συνέλληνες σου. Αν ήμουνα στην αίθουσα και απαντούσες έτσι, θα σε πλάκωνα τα χαστούκια, ρε Γιάννη. Κρέμλς σε κρέμλς. Δεν τρέπεσαι να μην απαντάς, και ειδικά Υπουργός Οικονομικών. Και να σου δείχνω ΦΕΚ, να σου δείξω ΦΕΚ της κυβέρνησης, περασμένο στην εφημερίδα της κυβέρνησης, με νόμο, και να με δουλεύεις μες στον κόσμο. Εάν θα ήμουν εκεί με τόσο κόσμο και με πρόσβαλες και μου λέγες σε μένα είναι φαντασίωση, θα είχα αρχίσει τα χαστούκια, παλιό ζόμπι, που θα μου πεις σε μένα είναι φαντασίωση που σου δείχνω τον νόμο. Και είναι φαντασίωση.
Όχι είναι πλαστό. Πλαστό είπες. Φαντασίωση είπες. Το νόμο του κράτους. Δεν θα πω ότι ντρέπομαι. Θα πω ότι βρίσκεται και τα κάνετε σε συνέλληνες. Μέχρι να σας πάρουν χαμπάρι, να σας ξεβρακώσουν ρε σε καμιά αίθουσα. Ζωντόβολα δεν ντρέπεστε. Δεν έχετε καθόλου πέτσα πάνω σας. Δεν έχετε καθόλου την αίσθηση του δικαίου. Δεν έχετε τίποτα. Αλλόφρονες. Ημίτρελοι τελείως. Σε άλλη αίθουσα που θα ξαναβρεθείς για να ζητήσεις ψήφους για το απόκομμα, αυτό το μόρφωμα που δεν ξέρω τι στο διάλογο πας να φτιάξεις, αποτυχημένε και καθηγητή και πολιτικέ, πάλι θα είναι αυτό το ΦΕΚ και θα είναι και το καινούργιο του 18. Να δω τι θα απαντήσεις τότε. Δεν ντρέπεσαι λίγο? Πρέπει να ντρέπεσαι και πρέπει κάποιος να βρεθεί στην αίθουσα να σε ξεβρακώσει. Γελίε που θα πεις ότι είναι φαντασία. Ολόκληρο ΦΕΚ. Και σε προκαλούσε ο άνθρωπος. Σου λέγε χτυπήστε το κινητό σας. Να τώρα στο Google όλοι έχετε ίντερνετ. Χτυπήστε να δείτε τον νόμο. Διαβάστε τον, ορίστε. Είναι στη Βουλή ο νόμος. Δεν είναι δικός μου, δεν ήταν του ανθρώπου. Της κυβέρνησης. Χτυπήστε όλοι στα κινητά σας. Νόμος 44-44. Σαν και εσένα. Είναι γεμάτος ο κόσμος εκεί έξω. Και βγαίνεις με ένα μπούστικο κοκάλινο λόγο να πεις οτιδήποτε την παπάτσα σου σε όλο τον κόσμο αυτό. Και δεν είχες τι να κάνεις. Και κουνάκες στα χεράκια σου, λέει και κρατιές κανιά λατιέρα σαν αυτή που κράταγε ο Μπουτάρης. Αυτά έχω να πω. Συνέλληνες, αυτοί είναι. Αυτοί ζητάνε ψήφους. Αυτοί δημιουργούν και κατασκευάζουν κόμματα. Να κάνουν τι? Εκεί δεν ήταν. Ακόμα και τώρα την ίστατη ώρα που ψάχνει υποτίθεται να κάνει κόμμα γιατί δεν είναι ευχαριστημένος από το ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό το Κρέμλις. Αναζητάει ψήφους. Για να πάει πού? Να πάει στην κυβέρνηση. Να πάει στη Βουλή. Εκεί δεν ήταν. Και τι έκανε? Ή μήπως δεν τα ήξερε τα 600? Ή μήπως δεν ήξερε τους παγκόσμιους καταπιστευματικούς λογαριασμούς? Εγώ δεν είμαι αυτός που έβγαζα το Βαρουφάκι που είπε σε συνέντευξη στον Παπαχελά, βεβαίως υπάρχει ένας τεράστιος πλούτος χρημάτων, ο οποίος είναι κρυμμένος και ο οποίος δεν εμφανίζεται, και βεβαίως η ανεξάρτητη αρχή δημοσίων εσόδων είναι κράτος εν κράτη. Μίλησε και για την εφορία. Και όταν του κάνεις σημαντική ερώτηση, τα συμπεράσματα δικά σας, το μήνυμα θα το δώσω στο Γιάννη τον Βαρουφάκη που πρόσβαλε την νοημοσύνη, τη δικιά μου, των συνελλήνων και όλων όσων ήταν στην αίθουσα και σε άλλες αίθουσες που θα βρεθεί, που θα κάνει ομιλίες δήθεν για να πάρει ψήφο. Να το κάνει τι? Την επόμενη φορά, όπου τον βρείτε και όπου βρείτε όποιον πολιτικό, την ίδια ερώτηση, με νόμους, με ΦΕΚ, όλα στο φως, να ξεβρακωθούν τελείως. Δεν τρέπονται να μιλάνε σε ανθρώπους και να υποβιβάζουν την νοημοσύνη του ανθρώπου τόσο πολύ σε τέτοιες ώρες τεράστιες που έχουμε τόσες αυτοκτονίες. Περνάει τόσο δύσκολα η χώρα μας και αυτοί κάνουν πλάκα. Να τον καλέσουμε για να έρθει να μας ακούσει. Αντέ να χάθεις ρε Γιάννη που θες να σε καλέσουμε να μας ακούσεις, λες και δεν ξέρεις ποιοι είμαστε ή δεν μας ακούς. Αγωνιστικούς χαιρετισμούς, συνέλληνες. Στην Ελληνοσυνέλευση όλοι εδώ και τώρα να τελειώνουμε με τέτοια μορφώματα, αλλά και με άλλα που μοιάζουν όλα μεταξύ τους. Αγωνιστικούς χαιρετισμούς.